κουκλάρα και μου έχει το μωράκι μου συμπτώματα κρυολογήματος. Επειδή θα κρυολογήσετε όλοι, σας το δείχνω. Εδώ έχω βιταμίνη C με κουερσετίνη. Βιταμίνη C. Ξυπνάς το πρωί και πίνεις ένα ποτήρι νερό με όζον. Νηστικιά. Πίνεις δεύτερο ποτήρι νερό με όζον. Νηστικιά. 7 η ώρα το πρωί. Περνάει άλλη μία ώρα. Το πίνεις με νερό, χωρίς όζον. Με νερό. Περνάει άλλη μία ώρα. Παίρνεις άλλη μία. Άλλη μία. Περνάει άλλη μία ώρα. Παίρνεις άλλη μία. Πόσο είναι? 3. Περνάει άλλη μία ώρα. Παίρνεις τέταρτη. Πίνεις νερό. Περνάει άλλη μία ώρα. Παίρνεις και πέμπτη. Δεν έχω άλλη. Έκτη. Πίνεις 6 βιταμίνες C σε διάστημα 6 ωρών. Πίνεις και πρωί και βράδυ εχινάκια και bye bye το κρυολόγημα, bye bye, bye bye. Το πολύ πολύ να σου έρθει λίγο διάρκεια. Να τρώτε παπάρες, δεν είναι κακό να σε λέει ο άλλος παπάρα, δεν είναι κακό. Παλιά τρώγανε πολλές παπάρες και παχαίνανε, γι' αυτό και σε λέγανε παπάρα. Δεν είναι κακό να σε παπάρα και μάλιστα να σε λένε έλεοπαπάρα. Εγώ πώς θα ήθελα να με λέγανε έλεοπαπάρα? Είναι πολύ καλό. Απλώς έχω ζάχαρο και δεν μπορώ να φάω ψωμί. Αλλά με παπάρες μεγάλωσα. Ήμουνα μικρός παπάρας. Μεγάλος δεν μπορώ. Με πείραξε το λάδι και η δημοσιότητα. Γαρίδες με λαδάκι στο τσουκάλι, ωραίο, σκόρδο και τέτοια, τα οποία τις γαρίδες τις παίρνω από το φίλο μου το δίχτυ, στη Γλυφάδα. Να πηγαίνετε στη Γλυφάδα να μην σας κορυδεύει, το δίχτυ. Διότι δεν βρωμοκοπάνε, βρωμάνε πολύ ωραία. Χολυστερίνη, ντίγκα στη χολυστερίνη. Θα φάω λοιπόν εγώ χολυστερίνη, κάργα χολυστερίνη, όταν λέμε κάργα, γάμο, θα ξεσκιστώ στη χολυστερίνη για να πέσει η χολυστερίνη. Μόνο όταν τρως χολυστερίνη, το τι χολυστερίνη έχει δεν περιγράφει. Τι νόστιμο που είναι, πολύ ωραία. Τη γυμναστική και το γκομενιλίκι. Παιδιά, το γκομενιλίκι είναι, πώς να σου πω κάτι, ένας τρόπος που δεν σου κοστίζει ούτε είναι κακό. Δεν είπαμε να πατήσεις τον άντρα σου, να κάνεις φλερτ. Στα σαλόνια λέγεται φλερτ. Λαϊκά το λέμε γκομενιλίκι. Εγώ είμαι λαϊκός άνθρωπος. Στη Νίκαια έχω μεγαλώσει, τι να μιλάω. Κολονακιώτης είναι το ιατρείο ρε, για να κάνω το σπουδαίο. Κόβοντας το τσιγάρο, το πρώτο πράγμα, το κολοτσίγαρο, νερό με όζον βιταμίνες και να μην στεναχωριέστε. Ας μαχαιρώνεται η Νέα Δημοκρατία και οι υποψήφοι. Αυτοί πάνε για την κουτάλα. Ακούω μερικούς και λένε εγώ ρε αγωνίστηκα για το κόμμα. Βρε κόπανε, για το κόμμα αγωνίστηκες ή για να υπάρχει το κόμμα και να σε ταΐζει? 52 χρονών, άλλη χοντρέλο, έχει πόνους στη μέση και στα γόνατα. Κουκλάρα μου, χοντρέλο μου, ενεσούλες στη μέση και στα γόνατα και θα φύγουνε. Θα πίνεις το νερό με το όζον, την πολυθρεπτική φόρμουλα και τα ηχθέλα και είσαι μια χαρά. Εντελώς δωρεάν, σου δίνω ένα βιβλίο πώς να ξεσκίζεσαι. Έτσι, πώς να ξεσκίζεσαι. Να τρως όσο θέλεις, σούβλες, κατσαρόλες όσο θέλεις, έτσι. Το βιβλίο του Φικιώρη που σε 6 μήνες γίνεσαι από έτσι γίνεσαι έτσι. Σε 6 μήνες, εντελώς δωρεάν. Εσύ το βιολί σου βιολάκι. Φίλε, κόψε το βιολί σου, μη στο φέρω στο κεφάλι, τρώγε τα κεκάκια της Θεανός. Εσύ το βιολί σου βιολάκι. Το βιολί σου βιολάκι. Δεν ξέρεις ότι αδυνατίζουν οι σαλάτες και τα φρούτα?
πρέπει προσφορά να σου δώσουν. Εκεί ρε θέλω τον Έλληνα να τον τζιρουφλήσει ο Παπανδρέου. Ο Παπανδρέου θα μας πηδήξει. Να το πω σκηνοθέτη ή όχι? Δεν το λέω. Δεν το λέω. Έρχονται καινούργιοι φόροι. Παπανδρέου, δώσε. Το νεράκι με το όζον, τις βιταμίνες. Τώρα νιώθω τούρμπο μου λέει. Και σε θεωρώ μάγκα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τον τίτλο. Αυτόν τον τίτλο το δέχομαι. Του μάγκα. Δεν θέλω να είμαι ούτε καθηγητής πανεπιστημίου, ούτε πρίτανης. Μάγκας, παιδιά από το όσο, να με συγχωρείτε. 50.000 θα εισαχτούν στα νοσοκομεία αυτοί που έχουν αναπνευστικά προβλήματα. Οι πρώτοι που θα πάνε στο νοσοκομείο, οι σιρήνες θα πηγαίνουν τους χρονίους αναπνευστικούς ασθενείς. Ναι, μη μου βάζεις πένθυμα. Από το νοσοκομείο θα φεύγουν οι νεκροφόρες. Να μου βάλεις τα νοσοκομιακά, γιατί πρώτα πηγαίνουν στο νοσοκομείο άρρωστοι. Από εκεί και πέρα φεύγουν με μαύρες λιμουζίνες πεθαμένοι. 640.000 πνευμονοπαθείς θα εισαχθούν στα νοσοκομεία. Ξέρεις ότι τρώτε ρε μπουγάτσες, τυρόπιτες και σαχλαμάρες εδώ. Και μετά μου παίρνετε διαμικρόν, σολόζα, άκτος. Λοιπόν, τι κάνουνε? Αυτό είναι το πάγκρεας. Αυτά τα πράσινα λέγονται β' κύτταρα του παγκρέατος και βγάζουν ινσουλίνη. Τρως εσύ μια μακαρονάδα και μετά πλακώνεις εσύ το σολόζα, το διαμικρόν και το άκτος. Τι κάνουν αυτά? Λένε στο πάγκρεας, βγάλε ινσουλίνη, βγάλε, δούλευε, γάνε, διάξε, κάνε, πάει. Πέθανε. Άσπρο, νεκρό. Μετά μπαίνεις στην ινσουλίνη και αρχίζεις και κλαις. Τελειώνω παιδιά, θα πάω στα Καλάβρητα Σαββατοκύριακο, δεν κρυώνω. Βίκη, 47 χρονών χαμηλό. Παπάρες, φάε ψωμιά με παπάρες. Μόνο γλυκά μη μου τρως. Παπάρες. Φάε ψωμιά με παπάρες. Μόνο γλυκά μη μου τρως. Μόνο γλυκά. Και το βράδυ που θα έχεις 32 χρονών, ο οποίος σαν και εμένα στην ηλικία μου πήδαγε, Παναγιά μου, ό,τι έβρισκε το πήδαγε. Έτσι, ό,τι ήταν μπροστά του εμπόδιο το πήδαγε. Άρπαξε προστατήτιδα, όπως και εγώ. Και με ρωτάει αυτός ο φίλος μου των 32 χρονών, γιατρούλη μου, φεύγει η προστατήτιδα? Έλα πιο κοντά για να μην σε στεναχωρέσω. Όχι. Μπήκε το κολοβακτηρίδιο πρωτέας ψευδομονάδα, ό,τι είναι εντερόκοκος, ό,τι είναι αυτό στον προστάτη σου, δεν φεύγει με τίποτε. Με το παραδοσιακό γιαούρτι και πώς να σας πω, όσο γίνεται καλή ψυχολογία. Και πώς να σας πω, όσο γίνεται καλή ψυχολογία. Το νερό με το όζον είναι η καλύτερη από το νερό με το όζον. Το νερό με το όζον. Να πεθάνω σε ένα πλατέντα πάνω μάτια μου, σαν τρελή φωτιά που διψάει για μια μαύρη ματιά. Θα ζήσω ή θα πεθάνω, το εμβόλιο αν κάνω, πέστε μου, να εμβολιαστώ ή να φτιάξω το ανοσοποιητικό. Άμα ενωθεί το λάδι και το όζον, δεν σας πιάνει τίποτε. Το βράδυ λοιπόν δεν αντιστέκεται καμία. Νερό με όζον και λάδι και κάντε ό,τι θέλετε το βράδυ. Τι άλλο ρε να σας πω ρε, πέθανε άσπρο.